Ναι, προσπαθούμε πάντα. Yeah. Και ειδικά σε ανθρώπους που έχουν ανάγκη, τρέχουμε περισσότερο και προσπαθούμε ακόμη πιο πολύ. Μάλιστα. Πώς πήρατε το σήμα και πώς στήθηκε αυτή η επιχείρηση? Ήταν δύσκολη? Για δώστε μας έτσι την εικόνα και εμάς που δεν είμαστε θαλασσόλικοι. Η ενημέρωση προήλθε χθες μεσημβρινές ώρες από το θάλαμο επιχειρήσεων του Υπουργείου Ναυτιλίας, από το αρχηγείο του λιμενικού, και μας είπαν ότι το πλοίο Celebrity Silhouette, κρουαζιερό πλοίο, το οποίο έπλεε από το Ισραήλ προς την Πελοπόννησο, όπου θα πήγαινε κατάκολο, ένας επιβάτης, ο οποίος έπασχε από νευρική ανεπάρκεια, έπαθε και καρδιά μέσα στο πλοίο. Το πλοίο είχε μέσα γιατρό και είχε και νοσοκόμο, οπότε με βοήθεια διασωληνώθηκε ο άνθρωπος αυτός. Και το πλησιέστερο μέρος που θα μπορούσαν να τον κατεβάσουν ήταν το Ιερά Πέτρα. Έφτασε το πλοίο εχθές το βράδυ γύρω στις 7. Εμείς ήμασταν έτοιμοι, το ΕΚΑΒ ήταν έτοιμο, είχαν ενημερωθεί όλοι. Οπότε το σκάφος το δικό μας πήγε, παρέλαβε τον ασθενή με τη σύζυγό του, και συνοδεία του γιατρού και του νοσοκόμου του πλοίου, και τους φέραμε στο αληθικό καταφύγιο Ιερά Πέτρας, όπου παρέλυσαν το ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ και διακομίστηκαν σε πρώτη φάση στο νοσοκομείο Ιερά Πέτρας. Μάλιστα. Δηλαδή ήταν καλωστημένη και περίεργη, δύσκολη επιχείρηση. Μάλλον δεν είναι συχνή τέτοια... τέτοια φαινόμενα δεν είναι συχνά, αν το έχω καταλάβει σωστά. Αυτό που μας απασχολούσε ήταν το θέμα του καιρού. Φέραμε όμως το πλοίο, το κρουαζιερόπλοιο, το φέραμε κοντά. Οπότε καταφέραμε και κάναμε ομαλά τη πιο εύκολη. Μάλιστα. Το είδαμε και το κάτι δύσκολο απίστευτες σημείο εικόνες. Είναι να κατεβάσουμε τον ασθενή και να τον φέρουμε στο σκάφο στο δικό μας. Πήγαν όλα καλά. Μάλιστα. Πήγαν όλα καλά. Το σκάφος μας προσέγγισε λοιπόν το κρουαζιερόπλοιο. Εκεί υπήρξε μια δυσκολία, αν καταλαβαίνω καλά, στην μεταφορά από το κρουαζιερόπλοιο στο δικό μας το σκάφος του λιμενικού. Το σκάφος ακριβώς, μας. Ακριβώς, ακριβώς έτσι, αλλά όλα πήγαν καλά. Όλα πήγαν καλά. Έχουμε ξανακάνει τέτοιες επιχειρήσεις. Γνωρίζουμε πώς... θα τις κάνουμε, πάντα εξαρτάται όμως από τις καιρικές συνθήκες. Ωστόσο, ο άνθρωπος αυτός δεν μπορούσε να μεταφερθεί από ελικόπτερο, από ό,τι μάθαμε, διότι ήταν η κατάστασή του τέτοια που δεν μπορούσε να πετάξει. Μάλιστα. Έπρεπε λοιπόν να γίνει η διακομιδή του με σκάφος. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, οπότε να είστε καλά και πάντα δυνατοί να παρεμβαίνετε σε τέτοιες καταστάσεις με επιτυχία, κύριε Λιμενάρχη. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Αν κάτι άλλο θέλετε να προσθέσετε, αν κάτι δεν ρώτησα, την επιχείρηση δεν, πώς το λένε, δεν την έχουμε βιώσει εμείς τέτοιου είδους επιχειρήσεις, οπότε δεν ξέρουμε και τις ερωτήσεις δημοσιογραφικές που μπορεί το να... Το καλύψαμε όλο. Νυχτερινές ώρες πάντως και οι καιρικές συνθήκες, όταν βοηθήσουν, όλα πάνε καλά. Ωραία. Λοιπόν, να είστε καλά. Ευχαριστούμε για τον χρόνο. Την καλημέρα μας εκεί. Καλημέρα. Να είστε καλά. Γεια σας. Λοιπόν, αυτά με τον λιμενάρχη μας και την διάρκεια.